Όπα, όχι ακόμα. Πρέπει να μιλήσουμε για το πώς φτιάχτηκε το στούντιο. Το παλιό μου στούντιο ήταν σχεδιασμένο για φωτογραφία και ήχο. Και ναι, πίσω στο 2002 είχα καταφέρει να στήσω ένα ουδέτερο περιβάλλον για επεξεργασία εικόνας με ουδέτερο γκρίσους τοίχους και όσο πιο κοντά σε daylight ποιότητα για εσωτερικό φως χώρου. Πέρα από τη φωτογραφία, τότε δημιουργούσαμε χρωματικά προφίλ για εκτυπωτές και πραγματοποιούσαμε δοκιμές αξιολόγησης των χρωματικών επιδόσεων fine art χαρτιών και ξεχωριστά τεστς για αντοχή σε νερό έως την αντοχή στην ηλιακή ακτινοβολία. Ο περισσότερος εξοπλισμός, όπως η τότε πανάκριβη ASUS CG που είχα, τα σπεκτροφωτόμετρά μου, πανάκριβη L-Canon φακή και κάμερες έμειναν πίσω όταν έφυγα, αλλά ήταν κατάλληλα προστατευμένα. Η κατάσταση που βρήκα το παλιό μου στούντιο όταν επέστρεψα ήταν τραγική. Εκμεταλλευόμενοι την απουσία μου, θεώρησαν ότι θα ήταν κατάλληλο για αποθήκη, οπότε με τα χρόνια μετέφεραν όλο και περισσότερα πράγματα. Από παιδικά κρεβάτια έως CRT τηλεοράσεις. Και τώρα το βλέπετε άδειο. Από τον εκνευρισμό μου δεν σκέφτηκα να πάρω πλάνα με το πώς ήταν αρχικά. Δεν μπορούσες καν να κοιμηθείς μέσα και για να πας από τη μία άκρη στην άλλη δεινοπαθούσες. Επίσης, εκεί είχα το αρχείο μου, που τότε τα backups ήταν σε μηχανικούς δίσκους, σε μια ραφιέρα που κρατούσα τον εξοπλισμό μου. Τη ραφιέρα την έριξαν και τους δίσκους με τα αρχεία μου τους βρήκα κάπως έτσι. Και ξεκινήσαμε με το να μεταφέρουμε τα περισσότερα πράγματα εκτός του στούντιο και να καθαρίσουμε και να τακτοποιήσουμε τα υπόλοιπα. Αυτός είναι ο πρώτος χώρος που θα φτιάξουμε, είναι αρκετά ευρύπορο. Το στούντιο παλιά είχε όλα LED, νομίζω λέγονται αυτά. Απλό foam είναι για ακουστική. Αυτά όλα θα τα ξυνώσω και θα εγκαταστήσω καινούργια ακουστική. Αλλά φυσικά πρέπει να βγάλω και τις υψοκομίδες, να βάλω θερμομόνωση, θα πρέπει να αλλάξουμε τα παρτζούρια όλα και τα κουφώματα, καινούργια κουφώματα, ώστε να έχει κανονική μόνωση. Αυτά είναι αρχαία εδώ πέρα, ούτε καν ανοίγουνε. Θέλει γενικά αρκετή δουλειά για να συνέλθει. Φυσικά το πάτωμα πρέπει να αλλάξει, γι' αυτό έχουν 15 χρόνια, είναι εδώ πέρα κάτι τέτοιο. Ανακάλυψα αρκετά παλιά πράγματα. Logic, νομίζω το 9 είναι, ή το 8 και μετά το 9. Complete 5. Ούτε καν θυμάμαι από πότε είναι. Το Korg, Digital Edition, Arturia, κάτι Amplitude, 2 βιντεοκασέτες και Xbox παιχνίδια. Πάμε μέσα στον άλλο χώρο. Αυτό που θα κάνουμε σε αυτό το δωμάτιο είναι ότι αυτός ο τοίχος θα πέσει ώστε να επεκταθεί ο χώρος. Από εδώ έχει περίπου άλλο μισό δωμάτιο, ίσως λίγο παραπάνω, οπότε θα γίνει περίπου όπως αυτό, αν όχι μεγαλύτερο από αυτό, λίγο μικρότερο, και είναι το ιδανικό για να γίνει Dolby Atmos Studio. Φαντάζομαι το desk θα είναι κάπου εδώ, τα ηχεία γύρω-γύρω θα μπορέσουν να βγουν. Θα πρέπει βέβαια να δω τις γωνίες, γιατί το Dolby Atmos είναι αν μπορείς να έχεις τις σωστές γωνίες από τα ηχεία και αν ο χώρος αρκεί. Αν αρκεί, είναι υποψήφιο για Dolby Atmos Studio. Το καθάρισμα μας πήρε πολύ περισσότερο χρόνο από ό,τι είχαμε υπολογίσει. Έπρεπε πρώτα να βρούμε πού θα μεταφερθεί το κάθε αντικείμενο που ήταν αποθηκευμένο εκεί, να οργανώσουμε φορτηγά για τη μεταφορά των επίπλων σε άλλο χώρο και γενικά να συντονίσουμε μία διαδικασία που μόνο εύκολη δεν ήταν. Όλα αυτά έγιναν μέσα στο περσινό καλοκαίρι, με θερμοκρασίες που άγγιζαν τους 40 βαθμούς, κάνοντας την όλη προσπάθεια ακόμη πιο δύσκολη και εξαντλητική. Αφού ολοκληρώθηκε αυτή η φάση, ανέλαβε δράση το εσωτερικό συνεργείο, το οποίο ξεκίνησε την προετοιμασία του χώρου. Οι εργασίες περιλάμβαναν την αφαίρεση των εσωτερικών γυψοσανίδων, καθώς και την κατεδάφιση του εσωτερικού τοίχου, στον χώρο που θα δημιουργηθεί το Dolby Atmos Studio. Στη συνέχεια, το συνεργείο προχώρησε στις απαραίτητες επισκευές στους τοίχους που παρουσίαζαν προβλήματα υγρασίας, ενώ παράλληλα έγινε και κατάλληλη μόνωση εσωτερικά,
ώστε να μειωθούν όσο γίνεται οι πιθανότητες εμφάνισης αντίστοιχων προβλημάτων στο μέλλον. Όσο γινόντουσαν οι εργασίες στο εσωτερικό, εμείς αρχίσαμε παράλληλα την έρευνα για το πώς θα ηχομονώσουμε το χώρο. Όπως είπα στο προηγούμενο βίντεο, ο χώρος βρίσκεται σε κατοικημένη περιοχή και έχει δρόμο δίπλα του, με πολύ μικρή κίνηση, αλλά παραμένει ενοχλητικός. Ο στόχος ήταν να μειώσουμε τον ήχο που μπαίνει μέσα στο στούντιο από έξω, αλλά και όταν παράγουμε μουσική ή κάνουμε video editing να μην βγαίνει ο ήχος έξω από το στούντιο. Και για να γίνει αυτό χρειαζόταν μελέτη στο τι ηχομονωτικά υλικά θα χρησιμοποιήσουμε εσωτερικά, εξωτερικά, αλλά και σε κουφώματα και πόρτες. Στο έργο υπήρχε μηχανικός για το εσωτερικό, διαφορετικός μηχανικός για το εξωτερικό, αλλά και μηχανολόγος. Εγώ θα κοίταζα να βρω κατάλληλα κουφώματα, ενώ οι μηχανικοί του έργου θα φρόντιζαν για τα υλικά στους τοίχους και ο στόχος τους ήταν να βρουν κάτι που να καλύπτει θερμομόνωση, μόνωση από υγρασία και ηχομόνωση. Οπότε ξεκίνησα την έρευνα πάνω στα κουφώματα που θα χρησιμοποιούσαμε. Αυτό που χρειαζόμασταν ήταν πιστοποίησης ISO όσο αφορά την ηχομόνωση που προσφέρουν πέρα από τις θερμομονωτικές ιδιότητές τους. Και φυσικά στην Ελλάδα τίποτα δεν γίνεται εύκολα. Θεωρητικά τα αρχεία με τις απαραίτητες πιστοποίησεις θα έπρεπε να είναι διαθέσιμα στα websites των εταιριών κουφωμάτων. Στην πράξη όμως οι περισσότερες με τα βίας είχαν ανεβασμένο ένα απλό χρωματολόγιο. Το email αποδείχτηκε εντελώς διακοσμητικό, ενώ ούτε τηλεφωνικά καταφέραμε να βγάλουμε άκρη. Όταν απευθύνθηκα στους μηχανικούς, η απάντηση που πήρα ήταν ότι δεν εξυπηρετούν ιδιώτες και επικοινωνούν μόνο με αλουμινάδες. Ειλικρινά, δεν ξέρω πώς να το σχολιάσω αυτό. Έτσι στο τέλος καταλήξαμε να παίζουμε ένα είδος χαλασμένου τηλεφώνου με τον αλουμινά να προσπαθεί να μεσολαβήσει για να βρει και να μας στείλει κάποιες από τις πιστοποίησεις που ζητούσαμε. Θέσαμε ως στόχο ηχομόνωση στα 35 με 40 dB, κάτι που αποδείχθηκε αρκετά απαιτητικό. Ωστόσο, αυτός ο αριθμός από μόνος του δεν λέει όλη την αλήθεια, καθώς πρόκειται για έναν σταθμισμένο μέσο όρο, weighted average. Στην πράξη, η απόδοση δεν είναι ίδια σε όλο το φάσμα. Στις χαμηλές συχνότητες, η ηχομόνωση είναι αισθητά μικρότερη, ενώ όσο ανεβαίνουμε σε συχνότητα, τα dB που κόβονται αυξάνονται. Αυτό που έχει πραγματική σημασία είναι το διάγραμμα ηχομείωσης ανά συχνότητα, δηλαδή η καμπύλη που δείχνει πόσα dB μειώνονται σε κάθε Hz. Οπότε, αν θέλετε να αξιολογήσετε σωστά μια κατασκευή, πρέπει να ζητήσετε αυτό το διάγραμμα και να το διαβάσετε προσεκτικά. Εκεί θα δείτε ξεκάθαρα πόσα αποδίδει ένα κούφωμα ή μια πόρτα. Συνήθως θα διαπιστώσετε ότι οι χαμηλές συχνότητες είναι το αδύναμο σημείο, ενώ στις μεσαίες και στις υψηλές η απόδοση βελτιώνεται σημαντικά. Κάτι ακόμη που μας προβλημάτισε ήταν ότι πολλές εταιρείες μας έστειλαν διαγράμματα και πιστοποιήσεις σε εισαγωγικά, γιατί σε αρκετές περιπτώσεις ήταν αμφίβολο από πού προέρχονταν και πόσο αξιόπιστες ήταν. Κανονικά, τέτοιες μετρήσεις πρέπει να πραγματοποιούνται από ανεξάρτητο πιστοποιημένο εργαστήριο και οφείλουν να αναφέρουν ξεκάθαρα τη μεθοδολογία δοκιμής, το πρότυπο ISO που ακολουθήθηκε, τον χώρο που έγινε η μέτρηση, π.χ. θαλάμι ηχομέτρησης, καθώς και τον εξοπλισμό που χρησιμοποιήθηκε. Χωρίς αυτά τα στοιχεία, δεν υπάρχει τρόπος να ξέρεις αν τα αποτελέσματα είναι αξιόπιστα. Στην πράξη, πολλές από τις πιστοποιήσεις που λάβαμε δεν περιλάμβαναν τίποτα από τα παραπάνω. Περιορίζονταν απλώς σε έναν αριθμό dB που υποτίθεται ότι κόβει η πόρτα ή το κούφωμα που πουλούσαν. Ένας τέτοιος αριθμός χωρίς τα παραπάνω δεν έχει καμία πραγματική αξία. Εδώ αξίζει να τονίσω ότι όσο καλή δουλειά και να γίνει στην ηχομόνωση, χωρίς κατασκευή room within a room, δηλαδή ενός δωματίου μέσα σε άλλο, με ενδιάμεσο κενό αέρα, δεν μπορείς να πετύχεις το απόλυτο αποτέλεσμα. Αυτή είναι η προσέγγιση που χρησιμοποιούν τα μεγάλα επαγγελματικά στούντιο, ακριβώς
γιατί απομονώνει αποτελεσματικά τη μετάδοση κραδασμών και ήχου. Στη δική μας περίπτωση όμως ο χώρος ήταν περιορισμένος και μια τέτοια κατασκευή δεν ήταν εφικτή. Ως αποτέλεσμα έπρεπε να κινηθούμε σε πιο ρεαλιστικές λύσεις, γνωρίζοντας εξ αρχής ότι θα υπάρξουν συμβιβασμοί στην τελική απόδοση. Αφού καταλήξαμε στα κουφώματα και στις πόρτες, προχωρήσαμε επιτέλους στην παραγγελία και ξεκίνησαν και οι εργασίες από το εξωτερικό συνεργείο. Η πρώτη φάση περιλάμβανε επισκευές σε τοίχους που παρουσίαζαν προβλήματα υγρασίας και στη συνέχεια μόνωση. Ο μηχανικός του συνεργείου αξιολόγησε διάφορες λύσεις, λαμβάνοντας υπόψη 3 βασικούς παράγοντες: ηχομόνωση, προστασία από την υγρασία και θερμομόνωση. Η επιλογή των υλικών δεν ήταν πρόφανης, καθώς κάθε λύση είχε τα δικά της πλεονεκτήματα και περιορισμούς. Αρχικά, για το βασικό υλικό επένδυσης των τοίχων, είχε προταθεί το ξυλόμαλο, γνωστό και ως Ηρακλήτης. Ωστόσο, μετά από περαιτέρω αξιολόγηση για πρακτικούς λόγους, καταλήξαμε τελικά στον πετροβάμβακα, που προσέφερε πιο ισορροπημένη απόδοση στις ανάγκες του χώρου. Πόσο χάος. Πολλά χάος. Και είμαστε ήδη 6 μήνες από τότε που αρχίσαμε. Τσιτσίκα. Όσο προχωρούσε το συνεργείο εξωτερικά, οι ηλεκτρολόγοι του έργου ξεκίνησαν τις εργασίες εσωτερικά. Η ηλεκτρολογική εγκατάσταση του σπιτιού ήταν από τη δεκαετία του 80 και σε συνδυασμό με τα προβλήματα υγρασίας δεν υπήρχε καμία διάθεση να διατηρηθεί οτιδήποτε παλιό. Έτσι αποφασίσαμε να προχωρήσουμε σε τελείως νέα εγκατάσταση μαζί με επαύξηση ισχύως από μονοφασικό σε τριφασικό. Παρόλο που ο χώρος είναι σχετικά μικρός, είχε αρκετά μεγάλες απαιτήσεις σε υποδομή, ώστε να μπορέσει να υποστηρίξει σωστά τα projects που τρέχουμε. Οι ανάγκες μας δεν σχετίζονταν τόσο με το συνολικό φορτίο. Ο εξοπλισμός μας δεν έχει υπερβολική κατανάλωση, αλλά κυρίως έχει να κάνει με την ποιότητα του ρεύματος. Η νέα εγκατάσταση έπρεπε να πληρεί όλες τις σύγχρονες προδιαγραφές, να περιλαμβάνει νέα, σωστά σχεδιασμένη γείωση και φυσικά να πιστοποιηθεί μετά την ολοκλήρωσή της. Στη Ρόδο, λόγω της έντονης τουριστικής δραστηριότητας αλλά και της άθλιας υποδομής, η ποιότητα του ρεύματος είναι προβληματική, κάτι που καθιστά απαραίτητη την επιπλέον προστασία. Για τον λόγο αυτό, το πλάνο περιλάμβανε την εγκατάσταση κεντρικών UPS, καθαρού ημίτονου, double conversion δηλαδή, το οποίο θα τροφοδοτεί όλο τον ευαίσθητο εξοπλισμό του στούντιο. Πριν φτάσουμε όμως εκεί, χρειάζεται να αναλύσουμε το ηλεκτρολογικό πλάνο και τις απαιτήσεις που είχαμε. Μία από τις προδιαγραφές ήταν να μπορούμε να τροφοδοτήσουμε οποιοδήποτε τμήμα του στούντιο ή από τα UPS ή απευθείας από την παροχή ρεύματος, χωρίς να τρέχουν καλώδια δεξιά-αριστερά. Ή να έχουμε UPS κοντά στον εξοπλισμό που είναι θορυβώδη και γενικά καθόλου καλό. Επίσης, θα πρέπει να συζητήσουμε και για την υποδομή δικτύου που θέλαμε, που είναι 10 Gb ενσύναμα το δίκτυο. Για την ακρίβεια, θα χρειαστεί να στήσουμε 4 είδη δικτύου. Το πρώτο είναι το κεντρικό δίκτυο, που θα συνδέονται όλοι οι υπολογιστές σε κάθε χώρο μεταξύ τους και θα μπορούν να επικοινωνούν με τα 2 NAS που θα βρίσκονται στο server room. Επειδή δεν θέλω να βασίζομαι σε Wi-Fi, το δίκτυο αυτό θα είναι 10 Gb Ethernet για υψηλές ταχύτητες και κυρίως αξιοπιστία. Το δεύτερο είναι το Dante, που είναι βασικά audio και βίντεο over IP. Αυτό θα είναι το κεντρικό δίκτυο για το Dolby Atmos και μπορεί να μεταφέρει lossless ήχο όχι μόνο εντός του Atmos, αλλά και σε οποιοδήποτε άλλο σημείο του σπιτιού. Με άλλα λόγια, μπορώ να συνδέσω μέσω μετατροπέα οποιαδήποτε πηγή θέλω στην κουζίνα και να πάει απευθείας ο ήχος στο Atmos για εγγραφή. Απίστευτη ευελιξία. Το τρίτο δίκτυο είναι το GLM, που είναι το δίκτυο που επικοινωνούν τα ηχεία μεταξύ τους και κάνουν calibration. Το τέταρτο έχει να κάνει με την υποδομή για την ασφάλεια του στούντιο και δεν θα έχει επαφή με τα άλλα δίκτυα ή το ίντερνετ. Αυτό είναι ο χάρτης για το δίκτυο και το ρεύμα. Ναι. Πάμε να σας εξηγήσω τώρα τι γίνεται εδώ πέρα. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε το κάθε είδος μπρίζας ή ρεύματος ή δικτύου. Έχουμε το βασικό δίκτυο, έχει την κωδική ονομασία ETH, αυτό είναι 10 Gb όπως είπαμε. Έχουμε το δίκτυο Dante, που είναι επίσης RJ45, απλά είναι ξεχωριστό δίκτυο ας πούμε στα switches πάνω. Έχουμε το GLM,
που είναι για calibration και κάθε μπριζάκι έχει φυσικά τη δική του κωδική ονομασία. Έχουμε το CCTV, UPS που είναι UPS socket, μπρίζα δηλαδή, σούκο για UPS, και το απλό grid που είναι το δίκτυο, κανονική παροχή ρεύματος. Τώρα, έχουμε σχεδιάσει clusters, δηλαδή ομάδες με μπρίζες. Για παράδειγμα, το STM είναι μια ομάδα μπρίζες που είναι για να συνδέσει ηχείο. Τι χρειάζεται λοιπόν ένα ηχείο? Χρειάζεται μια παροχή UPS, ένα RJ45 για το Dante και ένα set από δύο RJ45 για το GLM για να κάνει calibration το ηχείο και να μιλάει το ένα ηχείο με το άλλο. Στο GLM βασικά το ένα μπριζάκι από τα δύο είναι η είσοδος που έρχεται από το προηγούμενο ηχείο και το άλλο είναι η έξοδος που πάει στο επόμενο ηχείο. Είναι daisy chain συνδεμένα. Μετά έχουμε το εξαπλό group, το ονομάζουμε GR6. Αυτό είναι για να δώσει παροχή σε κάποιο computer κυρίως. Έχει δύο RJ45 για δίκτυο, δύο παροχές για ρεύμα και δύο παροχές για UPS. Μετά έχουμε τη δεκάδα, η οποία η δεκάδα είναι όταν έχεις εξοπλισμό rack, ας πούμε, με synthesizers κλπ. Και θες περισσότερα Dante για να τα συνδέσεις πάνω και να φύγουν να πάνε στο κεντρικό audio interface ή το computer. Οπότε εδώ έχουμε δύο μπρίζες δικτύου, δύο μπρίζες UPS και 6 μπρίζες, από τις οποίες οι 4 είναι Dante και οι 2 είναι κανονικό δίκτυο. Εδώ έχουμε την πεντάδα, η οποία είναι απλά το cluster που θα δίνει τροφοδοσία σε όλες τις μπρίζες UPS από το server room σε κάθε δωμάτιο ξεχωριστά. Είναι 5 γιατί βασικά το ένα είναι κουζίνα, το άλλο είναι το δωμάτιο που θα έχω κάποια γραφεία εκεί πέρα, το άλλο είναι το Dolby Atmos, το Production και ένα Spare. Έχουμε την τετράδα, οι οποίες είναι απλά 2 Ethernet και 2 μπρίζες για κανονική παροχή σε σημεία που δεν θέλω να έχω clusters. Την τριάδα, η οποία είναι 3 UPS και αυτά είναι στο server room, και πιο απλά sets, τα οποία είναι διάδες και μονή μπρίζα. Τώρα στο Dolby, ας πούμε, σε κάθε σημείο του Dolby έχουμε βάλει sets για ηχείο όπου πρόκειται να μπει ένα ηχείο. Και τα locations είναι, ας πούμε, προκαθορισμένα, τα οποία το ξέρουμε πού ακριβώς είναι βάσει του αρχιτεκτονικού σχεδίου, και το κάθε ένα έχει network check, είναι όταν έχουν τοποθετηθεί πλέον, έχουμε τεστάρει ότι έχουν δουλέψει, power status, αν έχει παροχή ρεύματος εκεί πέρα, power checks, αν το έχουμε μετρήσει με πολύμετρο, με tester, αν έχουμε κάνει τεστ για το φορτίο και αν το UPS δουλεύει και σε ποιο UPS πάει αυτό το μπριζάκι. Το ίδιο έχουμε κάνει για τα υπόλοιπα δωμάτια. Αυτό είναι βασικά το ίδιο και το ίδιο πράγμα για κάθε μπρίζα σε κάθε δωμάτιο. Όλα αυτά είναι μέσα στο Dolby και ακόμη Dolby είμαστε. Και βλέπετε εδώ έχουμε κάποια προβλήματα, ας πούμε, τα οποία θα τα επιδιορθώσουμε, οπότε είναι ταγκαρισμένα αυτά. Και προχωράμε. Ακόμη Dolby είμαστε. Και τώρα φτάνουμε στο Production, το οποίο έχει τα δικά του sets. Αλλά είναι πάνω κάτω τα ίδια, απλά δεν έχει τα sets για ηχεία, εδώ έχει πιο πολύ εξάδες τέτοιες. Και διάδα για την τηλεόραση, δηλαδή όταν η τηλεόραση είναι πάνω στον τοίχο για client display, θα παίρνει από UPS και θα έχει και ένα δίκτυο για να στέλνουμε, αν δεν θέλω να χρησιμοποιήσω Wi-Fi. Τώρα αυτό είναι το σχέδιο. Εδώ είναι για το server room. Από τον κεντρικό πίνακα έρχονται κάποιες μπρίζες, οι οποίες στέλνουν στα UPS, δηλαδή για κάθε δωμάτιο έχει το δικό του UPS, το Dolby Atmos έχει ένα UPS, το Production έχει άλλο UPS, η κουζίνα έχει άλλο UPS, το Network Rack έχει άλλο UPS, και εδώ είναι πώς τα έχουμε φτιάξει, ας πούμε, για να χωρίσουμε το φορτίο ώστε να μην επιβαρύνουμε πολύ κάποιο UPS από όλα πάνω στο server room. Εδώ είναι τα racks και έχουμε κάνει allocate, ας πούμε, 24 πόρτες για Dante, για Wi-Fi, για CCTV, λοιπά πράγματα, inverter, και θα μιλήσουμε γι' αυτό λίγο αργότερα, house, internet feed, Starlink. Εδώ έχει, ας πούμε, το σπίτι δεν έχει fiber θα έχει το 28 νομίζω, κάτι τέτοιο, οπότε για την ώρα παίρνει Starlink και έχει backup από χαλκό, δηλαδή έχει δύο internet παροχές, ώστε αν το Starlink είναι κάτω να παίρνει από το internet feed του χαλκού ή το αντίθετο.
Και εδώ είναι τα patch panels, δηλαδή στο ένα rack έχουμε το πρώτο patch panel που έχει το Pro HD switch, το Pro Max, το Pro Aggregation. Το Aggregation είναι βασικά το switch που όλα τα άλλα switch συνδέονται πάνω εκεί. Το XG24 και το άλλο panel και το άλλο rack θα έχει patch panel, το XG48 που είναι Power over Ethernet κυρίως και το UNVR που είναι για το CCTV καταγραφικό. Και πιο κάτω είναι ανάλυση του κάθε rack, δηλαδή ποια πόρτα πάει από το patch panel, που ακριβώς πάει πάνω στο κάθε switch και όλα αυτά συνδέονται μεταξύ τους στο τέλος. Είναι πάρα πολύ αναλυτικά, κάθε μπρίζα έχει τη δική της κωδική ονομασία και ξέρουμε από το Dolby, ας πούμε, η συγκεκριμένη μπρίζα με τον τάδε κωδικό που ακριβώς πάει σε ποιο patch panel και μετά από ποιο patch panel σε ποιο switch πάει. Εδώ είναι το GLM δίκτυο, ποιο ηχείο είναι η είσοδος, ποιο είναι η έξοδος, ποιο ακριβώς ηχείο είναι και το τεστ που κάναμε να δούμε αν πέρασε το check. Τώρα, πώς ξέρουμε τι UPS χρειαζόμαστε, πόση κατανάλωση έχουμε σε κάθε χώρο. Έχουμε φτιάξει αυτό το spreadsheet, το οποίο είναι βασικά το server room, τι ακριβώς έχει πάνω το server room, όπως τα switches ακριβώς, τι κατανάλωση σε watts έχουν όταν το Power over Ethernet είναι ανοιχτό σε όλες τις πόρτες. Δηλαδή, για παράδειγμα, εδώ πέρα 48 πόρτες αν δίνουν full Power over Ethernet Plus, τι κατανάλωση πιθανότατα μπορεί να έχει, που δεν είναι σενάριο που θα υπάρξει σε αυτό το στούντιο. Και αν τα έχεις όλα αυτά on, μαζί με το κλιματιστικό να δουλεύει full power, θα έχεις 4.775 W, αλλά δεν μπαίνουν όλα αυτά πάνω στο UPS. Αυτά που μπαίνουν πάνω στο UPS, παράδειγμα το air conditioner, τα φώτα, δεν είναι πάνω στο UPS, είναι όλα τα υπόλοιπα, είναι 1275 W. Τώρα, το Dolby Vision, ας πούμε, έχουμε επίσης όλο τον εξοπλισμό του Dolby Vision, τι ακριβώς displays έχω αυτή τη στιγμή, όχι αυτά που θα έρθουν και κάποια έξτρα. Τα Wacom, οι οθόνες, το κλιματιστικό πάλι, και έχω βάλει και αν έχω, ας πούμε, ένα φως, τι γίνεται. Τώρα όλα αυτά δεν θα είναι την ίδια στιγμή ανοιχτά, παράδειγμα το air conditioner μαζί με φώτα, μαζί με το aperture, ας πούμε, όταν κάνουμε γύρισμα, δύο aperture και ένα infinity bar, δεν υπάρχει περίπτωση να είναι όλα αυτά ανοιχτά. Τα έχουμε βάλει απλά για να κάνουμε κάποια σενάρια, να δούμε τι μπορεί να συμβεί. Και εδώ αν έχεις δύο κομπιούτερ ανοιχτά, δηλαδή το high-end PC και το Mac και όλα τα monitor και του ενός και του άλλου, το maximum που θα φτάσει είναι 2.437, που πάλι δεν είναι σενάριο που μπορεί να υπάρξει, δηλαδή λίγο χλωμό να είναι όλα αυτά ταυτόχρονα ανοιχτά. Αλλιώς το πιο συνηθισμένο είναι να είμαστε κάπου στα 900, 1000 W, κάτι τέτοιο. Στο Atmos το ίδιο, έχουμε κάνει το ίδιο πράγμα ακριβώς και βλέπουμε ότι θα είμαστε κάπου στα 821 W, αν έχουμε, ας πούμε, τα ηχεία ανοιχτά και τα interfaces. Και εδώ μπορείς βασικά να ανοιγοκλείσεις πράγματα και να δεις τι γίνεται. Παράδειγμα, αυτή η οθόνη θα είναι ανοιχτή, αλλά αν κλείσω το κλιματιστικό και αν κλείσω τα φώτα και αν κλείσω τις τηλεοράσεις που δεν θα είναι ανοιχτές, και είναι, ας πούμε, απλά ενεργοποιημένα και τα 12 ηχεία του Dolby Atmos, συν τα δύο που είναι πιο μεγάλα, συν το sub, συν το client display, συν η οθόνη κεντρική, το audio interface και το Grace Design monitor controller, συν το Mac Studio. Αν είναι όλα αυτά ανοιχτά θα είμαστε στα 2100. Στο Kitchen Lab τα ίδια, έχουμε διάφορα πράγματα εδώ πέρα. Έχω βάλει ακόμη και τα ψυγεία, αλλά ένα πιο ρεαλιστικό σενάριο είναι ότι θα είμαστε αν και ο εκτύπωτης είναι ανοιχτός και ο 3D printer και ο φωτογραφικός εκτύπωτης και το X-Tool, το laser είναι ανοιχτό. Χειρότερο σενάριο είναι τα 1270 W. Στο bedroom τα ίδια και έχουμε και ένα overview εδώ πέρα, το οποίο καταλήξαμε ότι συνολικό που μπορεί να έχουμε στη χειρότερη δυνατή περίπτωση είναι 15.598 και τα UPS συνολικά θα είναι 12.000 αυτά που θα πάρουμε. Οπότε θα είμαστε καλυμμένοι, δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση και τα 4 δωμάτια να είναι ανοιχτά και όλος ο εξοπλισμός σε κάθε δωμάτιο να είναι ανοιχτός.
Και μετά ξεκίνησε το σκάψιμο. Πολύ σκάψιμο. Γιατί υπήρχαν περίπου 100 γραμμές διαδίκτυο και 102 πρίζες σούκο, UPS και παροχής. Και όλα αυτά έπρεπε να περάσουν μέσα από τοίχους. Το θέμα με το συγκεκριμένο κτίριο είναι ότι είναι μικρό και αυτό είναι τεράστιο πρόβλημα. Δεν έχουμε την πολυτέλεια να βάλουμε γυψοσανίδες ή κανάλια καλωδίων στην οροφή και να περάσουμε τα καλώδια από μέσα, γιατί θα μικρύνει ο χώρος. Και αυτό θα είναι πρόβλημα καθώς το Dolby Atmos και Vision έχουν συγκεκριμένες προδιαγραφές στο μέγεθος και είναι ίσα-ίσα χωρίς τις γυψοσανίδες. Και έτσι έπρεπε να σκαφτεί η πλάκα αλλά και η τύχη και να περαστούν όλα τα καλώδια από μέσα. Φτάσαμε σε σημείο να μην μπορούμε να σκάψουμε άλλο, γιατί οι τύχοι είχαν αποδυναμωθεί αρκετά, οπότε στο δωμάτιο και στο Kitchen Lab θα έμπαιναν αναγκαστικά εξωτερικά κανάλια. Όσο το έβλεπα να εξελίσσεται, άρχιζα να με πιάνει πανικός, καθώς εγώ θα ήμουν αυτός που θα έπρεπε να ξεχωρίσει ένα-ένα καλώδιο και να βγάλει άκρη που πάει. Οι ηλεκτρολόγοι είχαν μπλοκάρει τελείως και άρχισαν να χάνουν την μπάλα με όλα αυτά τα καλώδια, τις προδιαγραφές και τα σχέδια. Κοιτάξτε τι έχει κάνει εδώ πέρα. Αυτές όλες είναι μονές πρίζες δικτύου. Εδώ είναι τα ρεύματα. Δηλαδή δεν μπορείς να βάλει διπλές ώστε να έχει καλύτερο layout ή να βάλει τα 4 ρεύματα πάνω και να χωρίσει τελείως τα δίκτυα. Εν τω μεταξύ, εδώ έχει δίκτυο διπλό, ρεύμα, δίκτυο μονό. Εδώ έχει βάλει δίκτυο διπλό, δίκτυο μονό, ρεύμα. Άλλα και άλλα. Πλήρης απογοήτευση. Πάρα πολύ εκνευρισμένος, γιατί θεωρώ ότι αυτό το project είναι 70% σκέψη και 20% σκάψιμο, όχι το αντίθετο. Εδώ ξεκινάνε, σκάβουνε, βάζουνε πράγματα χωρίς να σκέφτονται καθόλου. Και εγώ δεν θέλω να είμαι από πάνω τους και να τους λέω κάνε αυτό έτσι, κάνε αυτό άλλο έτσι, γι' αυτό πληρώνονται. Το πρόβλημα είναι δικό τους για το πώς θα το στήσουν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, όχι εγώ θα πρέπει να βγάζω το φίδι από την τρύπα. Ζεστή 40 βαθμοί. Αλλά θα τελειώσει. Πού θα πάει? Θα τελειώσει. Τι να πω. Θα φτιάξει βέβαια όλα αυτά γιατί θα το βάλω να το κάνει από την αρχή. Και πρέπει να μιλήσουμε λίγο παραπάνω για τα UPS, γιατί αυτό το στούντιο θα προστατεύεται μόνο από το UPS. Το αρχικό πλάνο ήταν να έχουμε φωτοβολταϊκά, τα οποία θα στηθούν στην ταράτσα και θα έχουν δική τους μπαταρία, και ο μάγκας μηχανολόγος που έχω μου βρήκε 0 millisecond transfer time double conversion inverter. Οπότε, αν πέσει το ρεύμα, πέρα από το ότι θα τροφοδοτούν με ρεύμα όλο το σπίτι, αν πέσει το ρεύμα, η μπαταρία θα αναλάβει, το στούντιο δεν θα καταλάβει καν τι συνέβη, και αν όλα αυτά πέσουν, τότε θα αναλάβουν τα UPS. Αλλά αυτό ακόμη δεν έχει στηθεί, θα πρέπει πρώτα να τελειώσει αυτό το στούντιο, να καθαρίσει το μυαλό μου, να καθαρίσει και το μυαλό του μηχανολόγου, γιατί έχει και αυτός πελάγωση, και μετά θα στήσουμε το σύστημα τα φωτοβολταϊκά. Έξω όμως έχουμε κάνει όλη την υποδομή, έχουμε περάσει τα καλώδια που θα πάνε στα inverters και στις μπαταρίες και έρχονται στον κεντρικό πίνακα κλπ. Όλα είναι περασμένα έτοιμα. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό, γιατί δεν χρειάζεται σκάψιμο, δεν χρειάζεται τίποτα, κάνεις απλά την εγκατάσταση. Στο Atmos ενισχύσαμε την ψευδοροφή, η οποία ήταν μόνο μερικούς πόντους, ίσα-ίσα για να περάσουν τα καλώδια των ηχείων. Η επιπλέον ενίσχυση χρειάζεται καθώς θα κρέμονται από την οροφή τα 4 ηχεία, αλλά και τα πάνελ ακουστικής. Δεν είναι ιδιαίτερα βαριά, αλλά προτίμησα να την στήσουμε σωστά, ώστε να μην υπάρχει καμία περίπτωση να γίνει ζημιά. Σε αυτό το σημείο τοποθετήσαμε και το δάπεδο. Μετά από αρκετή σκέψη, καταλήξαμε σε Laminate τη Swiss Chrono από τη σειρά Grand Selection. Επιλέξαμε συγκεκριμένα προδιαγραφές AC5, που σημαίνει πολύ υψηλή αντοχή, κατάλληλη για επαγγελματικούς χώρους,
κατηγορία χρήσης Class 33, δηλαδή βαριά χρήση, και πάχος 14 χιλιοστά. Το μεγαλύτερο πάχος βοηθάει όχι μόνο στη στιβαρότητα, αλλά και στην ακουστική, κάτι που ήταν σημαντικό για το χώρο. Άρχισαν να φτάνουν και τα πάνελ ακουστικής από την Vicoustic, αλλά και τα κλιματιστικά. Θα παρατηρήσατε επίσης ότι αρχίσαμε να βάφουμε τους στίχους, και αυτό δεν είναι το τελικό χρώμα, αλλά οι πρώτες στρώσεις. Το χρώμα που έχουμε επιλέξει για το Dolby Vision είναι ειδικά κατασκευασμένο 18% ουδέτερο γκρι για επαγγελματικά στούντιο εικόνας και λέγεται GTI CM Light. Το Atmos και οι υπόλοιποι χώροι θα βαφτούν με απλό χρώμα, επίσης κοντά στο ουδέτερο γκρι. Θα μετρήσουμε τους τοίχους για να δούμε πόσο καλό είναι το χρώμα και αν κάνει αυτό που πρέπει. Για να σας πω πώς έχει βαφτεί αυτός ο τοίχος που είναι του Production και Color Grading Studio. Έχει βαφτεί με ένα ειδικό χρώμα της GTI, λέγεται CM Light. Υποτίθεται είναι ειδικό χρώμα για να βάφεις studio, για φωτογραφία ή color grading. Το συγκεκριμένο είναι 18% γκρι, τελείως ουδέτερο χρώμα φυσικά. Τώρα η GTI σαν εταιρεία είναι πάρα πολύ καλή εταιρεία. Το viewing booth που έχω είναι της GTI. Πάρα πολύ αξιοπιστή εταιρεία στον χώρο του χρώματος. Τα απλά χρώματα που βάφουμε συνήθως τοίχους, ακόμη και αν είναι ουδέτερα γκρι, συνήθως προέρχονται από μία μίξη μαύρο με λευκό μέχρι να φτάσει στο γκρι στο 18 περίπου τα 100 και μετά βάφουμε τους τοίχους. Το απλοποιώ έτσι. Το συγκεκριμένο χρώμα της GTI υποτίθεται μιξάρει διαφορετικά χρώματα κατά μήκος του φάσματος. Δηλαδή είναι μία μίξη από κόκκινο, πορτοκαλί, κίτρινο, πράσινο, μπλε, ίντιγκο και violet. Και όλο αυτό το μείγμα φτάνει στο 18% γκρι και αυτό που κάνει είναι να αντανακλά καλύτερα το φως χωρίς να απορροφά συγκεκριμένες συχνότητες του φάσματος. Αυτό δουλεύει φυσικά σε συνδυασμό με φώτα full spectrum LEDs που βρίσκονται στο χώρο, όπως αυτά της Media Light, ώστε να δημιουργήσεις ένα ουδέτερο περιβάλλον για φωτογραφία και color grading. Τώρα το πώς απλώσαμε τη συγκεκριμένη μπογιά, δεν υπήρχαν συγκεκριμένες οδηγίες, δεινοπαθήσαμε λίγο για να δούμε τι συμβαίνει. Αυτό που κάναμε ήταν βάψαμε 2-3 layers απλό χρώμα, γκρι, και το αφήσαμε αρκετούς μήνες αυτό, γιατί έτσι κι αλλιώς γινόντουσαν άλλα πράγματα στο στούντιο. Και στο τέλος βάψαμε το χρώμα της GTI από πάνω, ώστε από πίσω ο τοίχος να μην έχει κάποιο διαφορετικό χρώμα και το χρώμα της GTI από πάνω επηρεαστεί. Η GTI προτείνει ένα συγκεκριμένο χέρι, το οποίο όμως όταν το βάψαμε εμείς το αποτέλεσμα δεν ήταν ομοιόμορφο και ο ελαιοχρωματιστής πήρε την πρωτοβουλία να κάνει δεύτερο χέρι. Αυτό μπορεί να επηρέασε τα αποτελέσματα, μπορεί και όχι, αλλά αυτό που σκέφτομαι εγώ είναι ότι έτσι κι αλλιώς, αν έλεγε ότι δεν είναι όπως πρέπει, στον τοίχο δεν είναι ομοιόμορφο, έτσι κι αλλιώς θα επηρεάζει τα αποτελέσματα. Οπότε θεωρώ ότι κάναμε το σωστό πράγμα. Τώρα εμείς έχουμε όργανα για να πιστοποιήσουμε αν το χρώμα στους τοίχους κάνει αυτό που λέει και αν αξίζει κάποιος να επενδύσει παραπάνω χρήματα στο να βάψει τους τοίχους του στούντιο του ή του χώρου που δουλεύει με αυτό το χρώμα της GTI. Αυτό είναι ένα σπεκτροφωτόμετρο της Barbieri, είναι από τα καλύτερα σπεκτροφωτόμετρα στο χώρο. Αυτό που θα μας βοηθήσει να κάνουμε είναι να μετρήσουμε το χρώμα στους τοίχους. Και το συγκεκριμένο δεν παίρνει μια απλή μέτρηση και σου λέει απλά τι χρώμα είναι, αναλύει όλο το φάσμα. Οπότε θα μπορούμε να εξακριβώσουμε αν αυτό που λέει η GTI, ότι η μίξη των διαφορετικών χρωμάτων για να παράγει αυτό το ουδέτερο γκρι παίζει ρόλο ώστε να αντανακλά κατά μήκος του φάσματος καλύτερα το φως. Το συγκεκριμένο όργανο έχει δικό του φως, δηλαδή δεν επηρεάζεται από το φως του χώρου, ανοίγει ένα full spectrum LED, κάνει τη μέτρηση και αναλύει το φάσμα. Η θερμοκρασία που έχει το εσωτερικό του φως είναι D50 που είναι ίση ενέργεια στο RGB. Οπότε η ανάλυση που κάνει είναι ιδανική για reflective επιφάνειες που αντανακλούν το φως, όπως είναι το χρώμα σε ένα τοίχο. Το πώς θα κάνουμε τη διαδικασία είναι θα μετρήσουμε αυτό το χρώμα εδώ πέρα, θα μετρήσουμε και το χρώμα που βρίσκεται στο Atmos που δεν είναι της GTI, είναι ένα απλό κοντά στο ουδέτερο 18% χρώμα. Και κυρίως εδώ μας ενδιαφέρει περισσότερο να δούμε την ανάλυση του φάσματος, όχι κατά πόσο τα δύο χρώματα είναι κοντά, που είναι κάπως κοντά. Επίσης το συγκεκριμένο όργανο έχει διάφραγμα 8 mm, έχει βασικά variable διάφραγμα, αλλά το έχουμε βάλει στα 8 mm που θα πάρει αρκετά μεγάλη επιφάνεια από τον τοίχο, ώστε οποιασδήποτε ατέλειες δεν θα επηρεάσουν το αποτέλεσμα της μέτρησης.
Οπότε πάμε να κάνουμε την πρώτη μέτρηση και θα το βάλω εδώ σε μια ομοιόμορφη επιφάνεια και θα πάρω μια μέτρηση η οποία ήρθε εδώ πέρα και θα τη βγάλω αυτήν GTI. Και τώρα πάμε μέσα να κάνουμε την επόμενη μέτρηση και αυτό εδώ είναι το χρώμα το απλό, δεν έχει κάτι το ιδιαίτερο, απλά είναι κάπως το ουδέτερο. Θα βάλω πάλι το όργανο εδώ, πάρω μια μέτρηση. Ωραία, ήρθα από εκεί και εδώ βλέπετε τις μετρήσεις. Οι δύο μετρήσεις που πήραμε. Και πάμε να δούμε τα αποτελέσματα. Καταρχήν η φωτεινότητα στον τοίχο που είναι μέσα στο production με το ειδικό χρώμα είναι λίγο πιο κάτω από ό,τι πρέπει. Είναι 47,28 στο L από 50 που έπρεπε να είναι. Το α είναι μείον 1,13 και το B είναι μείον 0,51. Το L, B είναι βασικά οι άξονες του lab, έτσι. Είναι το L φωτεινότητα, A και B. Και το A στο να βρίσκεται στο μείον 1,13 και το B στο μείον 0,51 σημαίνει ότι δεν είναι απόλυτα ουδέτερο, αλλά και η διαφορά, ας πούμε, δεν είναι κάτι τραγικό. Και η φωτεινότητα είναι λίγο πιο κάτω από ό,τι πρέπει. Αυτό ίσως είναι το δεύτερο χέρι με τα χρώματα που κάναμε. Πιθανότατα αυτό μπορεί να το επηρέασε. Τώρα, στο χρώμα που έχουμε μετρήσει εδώ, το L είναι 50,16. Η φωτεινότητα στο χρώμα που δεν είναι της GTI είναι καλύτερη, δηλαδή πιο κοντά στο ουδέτερο 18% γκρι από το χρώμα που είναι της GTI. Και το A είναι μείον 1,46 και το B είναι μείον 4,27. Εδώ έχουμε μεγαλύτερη απόκλιση στο B. Έτσι, και αυτό είναι φυσικό, γιατί αυτό το χρώμα δεν είναι τόσο ουδέτερο. Θα το δείτε και από τα δείγματα, είναι λίγο προς το μπλε λίγο. Και θα το δείτε αυτό, θα βάλω ένα δείγμα στην οθόνη να το δείτε. Τώρα πάμε να δούμε τι έγινε στο φάσμα. Αυτό είναι το γράφημα με τις μετρήσεις φάσματος. Στον οριζόντιο άξονα είναι τα nanometers και βλέπετε στη λωρίδα από κάτω ποιο χρώμα αντιστοιχεί. Και στον κάθετο άξονα είναι η ενέργεια. Όσο πιο πάνω είναι, τόσο πιο πολλή ενέργεια υπάρχει στη συγκεκριμένη περιοχή του φάσματος. Για το απλό χρώμα βλέπουμε ότι ξεκινάει στα 380 nanometer, μετά δηλαδή το UV range. Εκεί που ξεκινάει το ορατό φάσμα δεν υπάρχει πληροφορία. Η πληροφορία ξεκινάει σταδιακά και φτάνει την πλήρη ενέργεια κοντά στα 410 nanometer. Η μέτρηση μετά παραμένει σταθερή έως το τέλος του ορατού φάσματος, στα 780 nanometer με ισόπωση ενέργεια που βασικά σημαίνει γκρι. Δεν υπάρχει δηλαδή περισσότερη ενέργεια σε κάποιο χρώμα. Τώρα, στο GTI CM Lite, εκεί που το απλό χρώμα δεν έχει τίποτα, αυτό έχει ένα τεράστιο spike. Ξεκινάει από τα 380 nanometer και πιθανότατα υπάρχει πληροφορία στο UV πριν τα 380 nanometer. Και στα 410 η ενέργεια πέφτει στα ίδια επίπεδα με το προηγούμενο χρώμα και παραμένει σταθερή έως το τέλος της. Αν τα δούμε μαζί, θα δούμε τις διαφορές τους με το μπλε να είναι το GTI χρώμα και το κόκκινο το απλό χρώμα. Φαίνεται και ότι κατά μήκος το απλό χρώμα με κόκκινο έχει λίγο περισσότερη ενέργεια, που το φέρνει κοντύτερα στο 18% γκρι. Τώρα, η διαφορά που είδαμε παίζει ρόλο. Αυτή τη στιγμή τουλάχιστον δεν μπορώ να βγάλω συμπέρασμα. Δεν έχω δοκιμάσει αρκετά το στούντιο. Αλλά μόλις μάθω, σίγουρα θα σας ενημερώσω. Απ' έξω, χάος. Πολλά σκουπίδια, μπάζα, όλεθρος παντού. Σκεφτόμουν ότι δεν πρόκειται να τελειώσει ποτέ. Κάθε μέρα φαινόταν χειρότερο. Εγώ, πολύ ταλαιπωρημένος, και σε αυτό το σημείο πρέπει να έχουν περάσει 8 μήνες. 8 μήνες που δεν έχω δουλέψει. Λίγες ημέρες μετά ήρθε η εξωτερική πόρτα, που ήταν ειδική κατασκευή για επιπλέον ηχομόνωση και πήρε αρκετούς μήνες από την παραγγελία. Αλλά άξιζε, η πόρτα είναι κτήνος. Λίγες ημέρες μετά ήρθαν και οι εσωτερικές πόρτες. Και μετά
τα κουφώματα. Και ήρθε η στιγμή να δούμε πού θα μπουν τα ηχεία στην οροφή. Και αυτό ήταν κάτι πάρα πολύ δύσκολο και πήρε πολύ χρόνο για να το κάνουμε σωστά. Και το πρόβλημα ήταν ότι όλη η τύχη περιμετρικά του Atmos δεν είναι ίσχυη. Και δεν μπορούσες να πεις, για παράδειγμα, αυτό εδώ το ηχείο που βρίσκεται στην οροφή θα είναι αυτή την απόσταση από τον τοίχο και αυτό το ηχείο θα είναι ίση απόσταση από αυτό τον τοίχο. Δεν γινόταν αυτό. Έπρεπε βάσει του mixing position που είναι εδώ, αυτό εδώ είναι το γραφείο, το desk, εδώ κάθομαι υποτίθεται και τα ηχεία είναι ίση απόσταση στις μοίρες που λέει εδώ πέρα. Έπρεπε λοιπόν να φτιάξουμε ολόκληρο σύστημα και αυτό δεν ήταν καθόλου απλό. Και εδώ βλέπετε την καλωδίωση Daisy Chain, GLM, που είναι το πρωτόκολλο που μιλάνε τα ηχεία μεταξύ τους και για calibration. Για παράδειγμα, το SAP πάει στο πρώτο ηχείο, μετά στο δεύτερο, μετά στο τρίτο, στο τέταρτο και κάνει ολόκληρο κύκλο, μετά ανεβαίνει στην οροφή και στο τέλος τερματίζει πάλι στο ίδιο σημείο. Και το σχέδιο που έπρεπε να κάνουμε ήταν αρκετά δύσκολο, δηλαδή βάσει της θέσης μίξης έπρεπε να βρούμε τους άξονες και να δημιουργήσουμε ολόκληρο σχέδιο για το πώς θα τοποθετηθούν τα ηχεία στην οροφή. Και βλέπετε εδώ τις μετρήσεις που έπρεπε να κάνουμε για να φτιάξουμε στο τέλος ένα σύστημα που να είναι διαιρεμένο το πάτωμα σε ισόποσα σημεία, σαν grid σύστημα, αυτό εδώ, με τη θέση του μίκτη εδώ πέρα και τα ηχεία να μπαίνουν στις θέσεις αυτές, στην οροφή. Και εδώ είναι ακριβώς πώς θα τα φτιάχναμε όλα, βήμα-βήμα, γιατί αν προσπαθείς να το κάνεις εκείνη τη στιγμή, σίγουρα θα χάσεις την μπάλα, δεν υπάρχει περίπτωση. Ακόμη και το πώς ακριβώς θα μπουν οι βάσεις και οι πρίζες πίσω από τις βάσεις, είχαμε σχέδια, γιατί αν τα άφηνες στον ηλεκτρολόγο, φυσικά δεν πρόκειται να γινόταν τίποτα σωστά. Ο λόγος που κάναμε όλο αυτό το σύστημα στο δάπεδο είναι γιατί είναι πολύ πιο εύκολο μετά να ρίξεις τα λέιζερ στην οροφή και να βρεις την θέση των ηχείων ακριβώς. Αν προσπαθούσες να κάνεις όλο αυτό το διάγραμμα απευθείας στην οροφή, θα ήταν πάρα πολύ κουραστικό και σίγουρα θα γινόντουσαν λάθη. Οπότε ξεκινήσαμε από το δάπεδο και συνεχίσαμε πάνω στην οροφή. Για τα πάνελ ακουστικής στο Dolby Vision δωμάτιο επιλέξαμε λύσεις από την Viacoustic. Σε αυτό το στούντιο η ακουστική δεν αποτελεί την απόλυτη προτεραιότητα. Τα πάνελ τοποθετήθηκαν κυρίως ώστε να εξασφαλίζεται η σωστή ακρόαση κατά το video editing, τα YouTube βίντεο και γενικότερα για μικρότερες παραγωγές. Γι' αυτό το λόγο επιλέξαμε πάνελ με μικρό βάθος, ώστε να μην καταλαμβάνουν πολύ χώρο. Δεν προχωρήσαμε σε πιο εκτεταμένες παρεμβάσεις, όπως μπασοπαγίδες στις γωνίες, καθώς αυτό θα περιόριζε σημαντικά το διαθέσιμο χώρο. Στον τοίχο πίσω από το desk τοποθετήσαμε το Viacoustic Vistrip, το οποίο αισθητικά θυμίζει τα διακοσμητικά πάνελ της αγοράς, αλλά στη συγκεκριμένη περίπτωση προσφέρει και ουσιαστικές ακουστικές ιδιότητες. Στους τοίχους περιμετρικά τοποθετήσαμε τα πανέμορφα V-Shape 3D. Και στην οροφή τα Flat Panel VMT. Στο Dolby Setup χρησιμοποιήθηκαν πάνελ της GIK Acoustics, τα οποία είχα ήδη από το στούντιο στην Ιρλανδία. Ωστόσο, η ακουστική μελέτη έγινε από την αρχή ώστε να προσαρμοστούν σωστά στο νέο χώρο και να τοποθετηθούν κατάλληλα στο συγκεκριμένο στούντιο. Όσα αφορά την ακουστική προσέγγιση, σε επαγγελματικούς χώρους μίξης ή mastering
δεν υπάρχουν παράθυρα. Στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν ήθελα να φτάσω σε αυτό το επίπεδο και να κλείσω πλήρως το χώρο και θέλω γενικά να έχω ένα περιβάλλον εργασίας που είναι ευχάριστο, καθώς θα περνάω πολλές ώρες εκεί μέσα καθημερινά. Ξεκινήσαμε σταδιακά να συναρμολογούμε και τα γραφεία. Το βασικό γραφείο για το Dolby Vision Setup είναι της Busso Audio, το Broadcast XL. Παραδόθηκε μέσα σε ένα πολύ μεγάλο ξύλινο κυβότιο, περίπου 90 κιλών. Δεν κατάφερε να γλιτώσει φυσικά από τις ελληνικές μεταφορικές και έφτασε με μια μεγάλη τρύπα. Αλλά ευτυχώς το περιεχόμενο δεν είχε υποστεί ζημιά. Πρόκειται για ένα ιδιαίτερα μεγάλο γραφείο, σχεδιασμένο ώστε να φιλοξενεί άνετα 3 οθόνες, όπως απαιτεί το συγκεκριμένο setup, μαζί με το mini panel. Διαθέτει ισυρώμενο ράφι για πληκτρολόγιο στο κάτω μέρος, καθώς και ενσωματωμένες θέσεις για ρακ εξοπλισμό. Σε περίπτωση που θέλω να επεκτείνω το συγκεκριμένο setup, το γραφείο παρέχει την απαραίτητη ευελιξία για να υποστηρίξει επιπλέον εξοπλισμό. Αρχίσαμε σιγά σιγά τη συναρμολόγηση του γραφείου και τη σταδιακή μεταφορά του υπόλοιπου εξοπλισμού στο χώρο. Και η Ελένη ανέλαβε το cable management, που για κάποιο λόγο που δεν καταλαβαίνω αγαπάει ιδιαίτερα. Δεν ξέρω αν είναι επειδή δεν έχει καλώδια στο δάπεδο αν θέλει να σκουπίσει ή απλά τη βρίσκει. Πάντως είμαι πανευτυχής που δεν πρέπει να το κάνω εγώ. Για το μουσικό setup χρησιμοποίησα το ίδιο desk που είχα στην Ιρλανδία, που είναι το Studio Desk Commander, που πρέπει να είναι 8 ετών τώρα και ακόμη είναι μια χαρά. Το συναρμολόγησα και αρχίσαμε να μεταφέρουμε και το μουσικό εξοπλισμό στο νέο χώρο και άρχισε σιγά σιγά να φαίνεται σαν στούντιο. Και η Έλενη φυσικά cable management. Αρχίσαμε και να στείλουμε τα υπόλοιπα γραφεία για 3D. Το συγκεκριμένο είναι τη Secret Lab, η οποία βγάζει standing desk, αλλά προτιμήσαμε να πάρουμε αυτό που είναι με 4 πόδια, ώστε να είναι πιο σταθερό. Υπέροχη κατασκευή, πολύ στιβαρό γραφείο, το μάτι είναι φανταστικό, το cable management που έχει είναι φανταστικό, το συνιστώ ανεπιφύλακτα. Ακριβό, αλλά είναι για μια ζωή. Εντάξει, ναι. Ναι. Μόνο μην με παίρνεις, σου είπα. Φέραμε επίσης τα light stands αλλά και τα φώτα και ο χώρος άρχισε να γίνεται πάλι λίγο χαοτικός. Μετά από λίγες μέρες έφτασαν και τα γραφεία για τον εκτυπωτή και το laser cutter. Επειδή και τα δύο είναι αρκετά βαριά, περίπου 30 με 40 κιλά, επιλέξαμε επαγγελματικού τύπου πάγκους εργαστηρίου από την Treston, οι οποίοι μπορούν να υποστηρίξουν με ασφάλεια το φορτίο. Τα γραφεία είναι τοποθετημένα πάνω σε ρόδες, ώστε να μετακινούνται εύκολα προς τα εμπρός και να υπάρχει πρόσβαση στο πίσω μέρος του εκτυπωτή, όπου γίνεται η τροφοδοσία για σκληρά υλικά. Το ίδιο setup κάναμε και στον laser cutter, το οποίο μπορεί να δεχθεί επιπλέον εξοπλισμό με σύστημα τροφοδοσίας τύπου η Manda, επιτρέποντας την επεξεργασία υλικών μεγαλύτερου μήκους. Ο εξοπλισμός του Kitchen Lab παρέμεινε αποθηκευμένος για περίπου 1 χρόνο, λόγω καθυστερήσεων στην κατασκευή του χώρου. Αυτό δεν είναι ιδανικό, καθώς η εγγύηση ισχύει από την ημερομηνία αγοράς, ενώ δεν υπήρχε η δυνατότητα συναρμολόγησης και δοκιμής πριν ολοκληρωθεί ο χώρος. Επιπλέον, η μεταφορά των μηχανημάτων σε συναρμολογημένη μορφή είναι ιδιαίτερα δύσκολη και λόγω βάρους και ότι συναρμολογημένα θα είχαν πρόβλημα να περάσουν από τις στενές. Παρ' όλα αυτά, ο εξοπλισμός λειτουργήσε χωρίς προβλήματα. Πραγματοποιήθηκε το αρχικό setup του εκτυπωτή και έγιναν οι πρώτες δοκιμές δημιουργίας προφίλ για διαφορετικά χαρτιά προκειμένου να επιβεβαιωθεί ότι το σύστημα λειτουργεί σωστά.
Χρησιμοποιήσαμε τα ντουλάπια της κουζίνας για να αποθηκεύσουμε χαρτιά του εκτυπωτή, μελάνια και διάφορα άλλα πράγματα που χρειάζεται να βρίσκονται στο Kitchen Lab, όπως αξεσουάρ του εκτυπωτή ή των σπεκτροφωτόμετρων. Σε κάποια από τα ντουλάπια τοποθετήσαμε χαρτικά και γραφική ύλη και πάνω από τα ντουλάπια είχαμε κυβότια τα οποία είχαν συνήθως αξεσουάρ που δεν χρησιμοποιούμε πολύ για PC, πληκτρολόγια, keyboards, τέτοια πράγματα. Και τέλος. Για να δω. Τέλος ένα από τα πολλά ντουλάπια. Ωραία. Σε μια γωνία του Kitchen Lab καταφέραμε να στριμώξουμε και ένα μικρό battery charge station ώστε να φορτίζουμε τις μπαταρίες για τις κάμερες. Όλοι οι φορτιστές είναι εδώ πέρα μαζεμένοι ώστε να μην χρειάζεται κάθε φορά να ψάχνω το που θα φορτίσω τις μπαταρίες μου. Και cable management, φυσικά η Ελένη, ποιος άλλος. Εξοπλιστήκαμε και με τα απαραίτητα όπως ένα ψυγείο, νερό, αλλά πάνω απ' όλα καφέ. Το έξτρα δωμάτιο που είχαμε θα είναι ο χώρος αποθήκευσης για όργανα, φώτα, charts και διάφορα άλλα πράγματα. Και μελλοντικά, όταν οργανωθεί ο χώρος, θα φιλοξενήσει και ένα setup για hardware development. Εκμεταλλευτήκαμε την ντουλάπα που είχε ο χώρος, τοποθετήσαμε έξτρα ράφια και αποθηκεύσαμε εκεί όλο τον εξοπλισμό. Στα πάνω ντουλάπια βάλαμε εξοπλισμό που δεν χρειάζεται, όπως τσάντες και θήκες αποθήκευσης, ενώ στην άλλη πλευρά βάλαμε τα αξεσουάρ για τα φώτα. Στην πίσω πλευρά υπάρχουν οι θήκες για τα charts, ένα γραφείο, αν θέλω να δουλέψω εδώ μέσα, καθώς και συρτάρια αποθήκευσης κυρίως καλωδίων. Έφτασε και το ντουλάπι ελέγχου υγρασίας στη Surrey, το οποίο θα χρησιμοποιηθεί για τη φύλαξη των πιο ευαίσθητων οργάνων. Παρόλο που ο χώρος διαθέτει αφιγραντήρες, για συγκεκριμένο εξοπλισμό προτιμάται η αποθήκευση σε ένα ελεγχόμενο περιβάλλον με σταθερές συνθήκες. Στο συγκεκριμένο ντουλάπι θα τοποθετηθούν φάκοι καμερών καθώς και όργανα μέτρησης ώστε να προστατεύονται από την υγρασία και τις πιθανές φθορές που μπορεί να προκαλέσει μακροχρόνια. Ο ηλεκτρολόγος άφησε ένα χάος στα καλώδια. Ήταν μπλεγμένα, μπερδεμένα και δεν ήξερε καν από ποιο χώρο είναι το καθένα. Και φυσικά έπρεπε να βγάλουμε άκρη εμείς, οπότε ξεκινήσαμε την καταγραφή τους. Χρησιμοποιούμε το Tone Generator της Fluke για να στείλουμε ένα σήμα μέσω του καλωδίου και να μπορέσουμε να το εντοπίσουμε στην άλλη μεριά. Οπότε τώρα η Ελένη θα πάει να το βρει και θα χρησιμοποιήσουμε αυτό το όργανο εδώ, το οποίο ανοιχνεύει τον τόνο. Αυτό είναι. Ναι. Και μετά πρέπει να το ξεμπλέξουμε. Πάρε. Πάρε. Θα το ξεμπλέξουμε από τη δέσμη.
όσο μπορούμε από πάνω, μετά θα ανέβουμε να τα ξεμπλέξουμε ακόμη καλύτερα από πάνω. Και αυτό τώρα θα πρέπει να το μαρκάρουμε με το κανονικό όνομά του. Τα οποία είναι όλα εδώ. Και αυτό είναι το 36. Στο τέλος, τα χωρίσαμε σε δεσμίδες αναχώρο. Ευχαριστούμε για το δίκτυο. Ξεκίνησα να βάζω keystones και να κάνω cable test ένα-ένα καλώδιο, ώστε να πιστοποιήσω ότι όλα είναι εντάξει. Και τώρα που είναι συνδεμένο, πάω στο tester και θα κάνω cable test και θα δω ότι όλα τα καλώδια είναι σωστά συνδεμένα. Μπήκαν τα ράκ στο πατάρι με τον εξοπλισμό τους και ξεκινήσαμε να συνδέουμε όλο το δίκτυο. Όλο το server room διαθέτει smart αισθητήρες και σύστημα ψήξης που προσαρμόζεται ανάλογα με την εποχή. Το χειμώνα η ψήξη γίνεται φυσικά εκμεταλλευόμενη τις χαμηλές θερμοκρασίες του περιβάλλοντος, ενώ το καλοκαίρι υποστηρίζεται από σύστημα κλιματισμού. Παράλληλα έχουν εγκατασταθεί ξεχωριστοί αισθητήρες για την παρακολούθηση της υγρασίας, της θερμοκρασίας, αλλά και για την ανίχνευση νερού, ώστε να υπάρχει απομακρυσμένος έλεγχος και καλύτερη ασφάλεια για τον εξοπλισμό. Δεν μπορώ να πονηθώ. Πώς είναι εδώ μέσα? Ασφυκτικά. Ξέρεις ότι όλα αυτά θα πουλήσεις στο vlog? Παρότι ο χώρος είναι πλέον λειτουργικός, υπάρχουν ακόμη αρκετές βελτιώσεις που θα ήθελα να γίνουν. Για παράδειγμα, χρειάζεται καλύτερη δρομολόγηση των καλωδίων από το ταβάνι, καθώς ο ηλεκτρολόγος θα άφησε στη λάθος πλευρά του τοίχου. Επίσης θέλω να αλλάξω σε color coded patch καλώδια, ώστε να υπάρχει πιο ξεκάθαρη οργάνωση. Αλλά θα τα φτιάξω όλα αυτά σιγά σιγά. Στο τέλος, πιστοποιήσαμε όλο το δίκτυο και κάναμε speed test. Αυτό είναι το server room πατάρι. Τώρα, για να έχεις πρόσβαση εκεί πέρα, φυσικά χρειάζεσαι σκάλα. Και πρέπει να βρω μία λύση όταν εγκαταστήσουμε την πόρτα του, ώστε να σφραγίζει και να ψύχεται χωρίς να βγαίνει έξω το κρύο. Θα πρέπει να βρούμε μία λύση ώστε να έχουμε κάποια πτυσσόμενη σκάλα και να μην χρειάζεται κάθε φορά να φέρνω τη μεταλλική σκάλα και να τη στείνω κάθε φορά που θέλω να έχω πρόσβαση στο server room. Τώρα το πώς θα γίνει ακριβώς δεν έχω ιδέα. Μάλλον η πόρτα θα είναι εξωτερική και θα την τραβάς προς τα κάτω και θα έρχεται κάτω εδώ. Και μετά η σκάλα θα είναι από τη μέσα πλευρά και θα, όπως την ανοίγεις θα κατεβαίνει κάτω. Κάτι τέτοιο. Αλλά είναι πλήρως εξειδικευμένη λύση και δεν έχω βρει κάποιον να αναλάβει να το κάνει αυτό. Και δεν έχω ιδέα πώς θα το προχωρήσω. Είναι στις εκκρεμότητες που πρέπει να λυθούν. Τα φώτα που έχουμε επιλέξει για το στούντιο είναι τα Erco Optec, τα οποία είναι εξαιρετικής ποιότητας spotlights, wall washers, και αυτά είναι και στα δύο στούντιο, και στο Atmos και στο Production, και είναι fully dimmable. Τα έχω επιλέξει γιατί έχουν
97 ή 98% CRI. CRI είναι η ποιότητα φωτός. Και είναι πολύ λίγα φώτα που έχουν τόσο υψηλό CRI. Είναι fully dimmable και flicker free. Δηλαδή αν κάνω εγγραφή βίντεο εδώ μέσα, δεν πρόκειται να δω flickering. Είναι λίγο προς το θερμό, 3.500 βαθμούς Kelvin, και το έχω επιλέξει επειδή μου αρέσει αυτό το ξεκούραστο φως. Αυτά τα φώτα δεν έχουν τοποθετηθεί για να κάνω δουλειά όσο αφορά χρωματική ακρίβεια. Είναι φώτα ώστε να μπορώ να κάθομαι στο στούντιο επί ώρες χωρίς να με κουράζουν, χωρίς να έχουν flickering και να έχουν μια σωστή θερμοκρασία. Τώρα θα το ήθελα 3.800 ίσως, μπορεί και 4.000, αλλά όσο έχω μείνει εδώ πέρα αρκετές ώρες με αυτά τα φώτα, πολύ απλά νιώθω πάρα πολύ όμορφα και μου το έχουν πει και άλλοι που έχουν έρθει, ότι είναι πάρα πολύ ξεκούραστο ως φως. Και αυτή ήταν η λειτουργία τους, έτσι, γι' αυτό τα πήρα. Οπότε από ό,τι φαίνεται κάνουν πάρα πολύ καλά τη δουλειά τους. Στο υπόλοιπο στούντιο υπάρχουν τοποθετημένα smart φώτα, όπως τα Philips Hue, για ατμοσφαιρικό φωτισμό. Και η Philips, παρόλο που τα προϊόντα της είναι σε γενικές γραμμές καλά, στην εφαρμογή δεν υπάρχει τρόπος να ρυθμίσεις τη θερμοκρασία που τα θες. Παράδειγμα, αν τα θες στους 3.000 βαθμούς Kelvin, δεν μπορείς να το ρυθμίσεις. Μπορείς απλά να παίξεις με το color wheel και να τα κάνεις πιο θερμά ή πιο ψυχρά, αλλά και πάλι δεν σου λέει τι θερμοκρασία είναι. Έπρεπε να χρησιμοποιήσω εξειδικευμένα όργανα για να μπορέσω να έχω τα Hue στην ίδια θερμοκρασία με τα Airco. Έφτασαν επιτέλους και οι κουρτίνες, οι οποίες είναι βαριές κουρτίνες συσκότησης. Και το να μιλάμε για κουρτίνες σε ένα στούντιο μπορεί να είναι ασυνήθιστο, ο ρόλος τους όμως είναι ουσιαστικός. Αρχικά διαθέτουν ηχοαπορροφητικές ιδιότητες, συμβάλλοντας στη βελτίωση της ακουστικής του χώρου. Παράλληλα, βοηθούν στον περιορισμό του εξωτερικού θορύβου, αλλά και στη μείωση των ανεπιθύμητων ανακλάσεων, ειδικά από τα τζάμια των παραθύρων. Ο δεύτερος βασικός τους ρόλος είναι η πλήρη συσκότηση. Αν και τα κουφώματα έχουν σχεδιαστεί ώστε να μην περνάει καθόλου φως, οι κουρτίνες λειτουργούν ως ένα επιπλέον στρώμα, κάτι που θα βοηθήσει στην ακρίβεια των μετρήσεων. Προσπαθώ να μην αναπνέω, αλλά τώρα είναι μέρα, έτσι, με πολλή κίνηση στο δρόμο και δεν είναι και κλειστά τα εξωτερικά, πώς τα λένε, ρολά, ούτε οι κουρτίνες, που και αυτές θα κόψουν κι άλλο ήχο. Και δεν ακούσα απολύτως τίποτα. Το δεσιμπελόμετρο που έχει το Grace, αν κάνω τελείως ησυχία και σταματήσω να μιλάω, και αυτό κατεβαίνει ακόμη πιο χαμηλά. Οπότε τα κουφώματα κάνανε πάρα πολύ καλή δουλειά. Όπως και η μόνωση έξω φυσικά, με το πετροβάμβακα. Τώρα κάτι άλλο που παράλειψα ήταν αυτοματισμός, και αυτοματισμό δεν ήθελα στο στούντιο γιατί θεωρώ ότι είναι ένα ακόμη πρόβλημα. Συσκευές αποσυνδέονται, είναι δύσκολο στο setup και προσπαθώ γενικά να έχω απλά setups χωρίς να έχω περίπλοκα προβλήματα. Δεν θέλω να πηγαίνω να ανάβω το φως και να μην δουλεύει για κάποιο λόγο. Το οποίο όμως αποδείχθηκε ότι τελικά είναι χρήσιμος. Και ο λόγος είναι ότι κάθε φορά που θέλω να κάνω συσκότηση σε ένα από τα στούντιο θα πρέπει να κλείσω τα φώτα, να κατεβάσω τα ρολά, να κλείσω όλα τα LEDs από τα Wi-Fi κλπ. Και να σετάρω και κάποια άλλα πράγματα, όπως να προετοιμαστεί ο χώρος από πλευράς υγρασίας και θερμοκρασίας. Να έχεις δηλαδή σωστή υγρασία, οπότε θα πρέπει να ανοίξουν οι αφιγραντήρες που είναι στο στούντιο δεξιά-αριστερά και θα πρέπει να έχεις και σωστή θερμοκρασία. Οπότε το κλιματιστικό πρέπει να αρχίσει να προετοιμάζει το δωμάτιο. Δεν είναι τώρα το άτμο στο δωμάτιο που δείχνω ότι θα κάνω αυτά τα τεστ, αλλά εδώ βρίσκομαι αυτή τη στιγμή. Οπότε τελικά νομίζω ότι αυτοματισμό θα έπρεπε να φτιάξω και είναι κάτι που
τώρα δημιούργησε πρόβλημα, καθώς δεν υπάρχει απαραίτητη υποδομή για να έχω αυτοματισμούς όπου θέλω. Υπάρχουν λύσεις, αλλά είναι και πιο χρονοβόρες και θα κοστίσουν και μπορεί να χρειαστεί μερεμέτια δεξιά-αριστερά. Τώρα, για αυτοματισμό χρησιμοποιώ το Home Assistant. Αν δεν το ξέρετε, είναι αρκετά ευέλικτο σαν software, μάλλον η καλύτερη λύση αυτή τη στιγμή. Το δικό μου τρέχει σε ένα Raspberry Pi, το οποίο είναι τρίτης γενιάς που δεν προτείνεται, αλλά το είχα να κάθεται και το έστησα εκεί πέρα, αλλά μια χαρά θα δουλέψει αυτά που έχω. Και έχω περάσει ήδη κάποια πράγματα, έχω περάσει τα φώτα του Dolby Atmos, δηλαδή αν θες να ανοίξεις τα φώτα στο Atmos, απλά μπορείς να το κάνεις από εδώ. Και έχουμε μετά του production τα φώτα, air control, όλα τα κλιματιστικά και αφιγραντήρες είναι σεταρισμένοι και δείχνουν και τις θερμοκρασίες τους. Οπότε μπορώ να ξέρω σε κάθε δωμάτιο τι συμβαίνει. Παράδειγμα στο Atmos έχει 22 βαθμούς, στο server μου έχει 27 βαθμούς και η υγρασία τη βλέπουμε εδώ πέρα. Επίσης τα UB-Bot είναι συνδεμένα, αυτός είναι ο σένσορας που σας έδειξα πριν λίγο, με θερμοκρασία, εξωτερική θερμοκρασία, υγρασία και πόσο φως έχει σε εκείνο το σημείο. Και έχω σετάρει και server room controls που βασικά μπορώ να ανοίξω τα NAS από εδώ, γιατί τα NAS δεν είναι 24 ώρες ανοιχτά. Μπορώ να τα ανοίξω χωρίς να χρειαστεί να ανέβω στο πατάρι που βρίσκονται αυτά. Τώρα εδώ θέλει αρκετές προσθήκες, πρέπει να μπουν τα φώτα, πρέπει να μπουν τα ρολά σε όλα τα δωμάτια και έχω ήδη κάνει integration με τα Unify, οπότε μπορώ να σβήσω τα LED remotely. Αλλά έχει και αυτό αρκετή δουλειά. Το Home Assistant τώρα, αν σας ενδιαφέρει να το στήσετε, δεν είναι ιδιαίτερα εύκολο. Έχει integrations, είναι λίγο χαοτικό σαν πρόγραμμα και εμένα μου πήρε αρκετό χρόνο να το καταλάβω και θέλει πολύ διάβασμα, γιατί κάθε συσκευή που προσθέτεις έχει άλλα πρωτόκολλα που χρειάζεται για να συνδεθεί και πρέπει να βρεις guides και να το συνδέσεις. Και κάποιες φορές αυτό είναι χρονοβόρο και δύσκολο. Υπάρχει όμως μεγάλη κοινότητα και έχει πάρα πολύ στήριξη από αυτή την κοινότητα, οπότε ό,τι και να έχετε σχεδόν, κάποιο integration θα έχει φτιάξει κάποιος για να το συνδέσετε στο Home Assistant. Μου αρέσει πάρα πολύ, δηλαδή από τότε που το έχω στήσει έχω ενθουσιαστεί πως να φτιάξεις διάφορα dashboards, CCTV ας πούμε εδώ, και θα έχω μουσική εδώ πέρα αν χρειάζεται να βάλουμε μουσική γιατί έχουμε κόσμο ή κάτι τέτοιο. Αλλά μου αρέσει πάρα πολύ και αυτό επίσης εκκρεμεί στο να το σετάρουμε και να τελειώσουμε όλα τα integration με όλα τα τμήματα που χρειάζεται. Και κάπως έτσι το σκέφτομαι, δηλαδή να είναι σε αυτό το σημείο του τοίχου, ώστε όταν παίρνεις από την πόρτα θα το έχεις μπροστά σου. Θα πρέπει να βρω κάποια βάση τοίχου για iPad και να το τοποθετήσω σε αυτό εδώ το σημείο. Το οποίο επίσης δεν είναι εύκολο. Οι βάσεις είναι ταλαιπωρία και δεν είναι και διαθέσιμες πάντα στην Ευρώπη. Επίσης θα πρέπει να βρω λύση για αυτά εδώ τα LED που είναι στις διάφορες οθόνες, τα standby LEDs. Και επειδή όλο το desk πάει σε μία μόνο πρίζα στο UPS του, ίσως βάλω μία πρίζα με Wi-Fi η οποία συνδέεται στο Home Assistant να κάνει shutdown τελείως τα πάντα. Γιατί πιστέψτε με, αυτά τα μικρά LED σε ένα πλήρη σκοτεινό δωμάτιο επηρεάζουν τις μετρήσεις που κάνουμε. Τρελό. Το επόμενο στάδιο είναι να βρούμε έναν ανοιχτό χώρο κάπου στα 150-200 τετραγωνικά μόνο για το production. Και πολλά πράγματα θα φύγουν από το production, όπως αυτά εδώ θα πάνε εκεί πέρα, κάποιες από τις κάμερες θα πάνε εκεί πέρα, το kart θα πάει εκεί πέρα, ο εξοπλισμός αυτός εδώ πέρα θα πάει εκεί πέρα και θα διάσει αρκετά αυτό το σημείο.
Γιατί ο χώρος που θέλουμε να πάρουμε για production δεν έχει ιδιαίτερες απαιτήσεις. Θα το βάψουμε με ένα απλό γκρι χρώμα, θα κάνουμε πλήρη συσκότηση και αυτό ήταν. Τα backgrounds θα μεταφέρουμε εμείς δικά μας backgrounds μέσα και ό,τι άλλο χρειαζόμαστε. Τώρα, όταν φύγουν όλα αυτά, ο χώρος εδώ θα αδειάσει. Θα αδειάσει αρκετά. Και κάποια από τα γραφεία που βρίσκονται εδώ, όπως αυτά εδώ, θα μεταφερθούν εκεί. Και έτσι θα μπορέσουμε να στήσουμε το Atmos εδώ πέρα. Γιατί αυτή τη στιγμή τα ηχεία του Atmos είναι πίσω από το desk η θέση τους. Και αυτό το ηχείο είναι πάνω στο καναπέ, δηλαδή θα κάτσεις εδώ και θα σπάσεις το κεφάλι σου πάνω στο ηχείο. Οπότε θα χρειαστεί να αλλάξουμε το layout του χώρου κάποια στιγμή. Γι' αυτό το Atmos δεν είναι ιδιαίτερα απλή υπόθεση. Πρέπει να τελειώσουμε με αυτό, όλες τις εκκρεμότητες που έχουμε και στη συνέχεια να βρούμε κτίριο για το production τμήμα, που έτσι κι αλλιώς ήταν το πλάνο από την αρχή και να μεταφέρουμε ό,τι μπορούμε εκεί πέρα. Και μετά αυτός ο χώρος θα είναι πολύ πιο άνετα για να κάνουμε δουλειά. Εδώ βασικά θα γίνεται το editing, το 3D, πολύ μικρές παραγωγές για YouTube κυρίως εδώ πέρα, και εδώ μέσα δεν θα έχει τίποτα ιδιαίτερο. Θα έχει το καναπέ που θα είναι για να κάθεσαι να κοιτάς το desk και το Atmos Mixing. Αυτό. Απλά πράγματα. Τώρα γίνεται κόλαση παντού. Δεν είναι άσχημα, δηλαδή μια χαρά δουλεύουμε, αλλά έχει θέματα. Το setup που έχω αυτή τη στιγμή είναι 2/1. Δηλαδή το Apollo Audio Interface στέλνει στο Grace Design, που είναι το monitor controller, που αυτό το Grace Design μετά στέλνει στα studio monitors και στο subwoofer. Και χωρίς το Grace Design δεν μπορώ πλέον να ζήσω. Το έχω συνηθίσει τόσο πολύ και με έχει βολέψει τόσο πολύ που δεν μπορώ να κάνω χωρίς αυτό. Και αυτό το πράγμα βασικά πέρα από το volume control έχει διαφορετικά set speakers, μπορώ να αλλάξω τα speaker sets και να ακούσω από διαφορετικά ηχεία. Το συμβαίνει, mute, να απενεργοποιήσω το subwoofer, να στείλω μόνο, αν θέλω μόνο mix επιτόπου, ή να στείλω στα ακουστικά και να κάνω πάρα πολλά άλλα πράγματα. Όταν το κάνω Atmos, αυτό δεν μπορεί να υπάρξει πλέον. Έχει όμως το M908 που είναι ειδική έκδοση για Atmos. Αυτό είναι το M905. Αλλά πάλι το M908 δεν δουλεύει με Dante. Παίζουν άλλα πράγματα ρόλο, όπως παράδειγμα Dolby Encoders. Τα περισσότερα πράγματα καταλήγουν στον υπολογιστή, δηλαδή ο υπολογιστής μανατζάρει το Dante αντί η κάρτα ήχου και γίνονται όλα λίγο διαφορετικά, που σημαίνει ότι δεν μπορώ να έχω αυτό το workflow που έχω. Και αυτή τη στιγμή δεν έχω το μυαλό να κάτσω να σκεφτώ πώς θέλω να το κάνω. Έχω μιλήσει με κάποια άτομα που έχουν Dolby Atmos σε Dante στο εξωτερικό και έχω πάρει απόψεις για audio interfaces, για encoders, decoders, Atmos, encoders, decoders και γενικά πώς δουλεύουν και είναι λίγο περίεργα τα πράγματα. Οπότε όσο είμαι εδώ πέρα και θα είμαι έτσι αρκετό καιρό πριν μεταφερθούν τα πράγματα αλλού, πριν τελειώσουμε αυτό το στούντιο, θα έχω τον χρόνο να το σκεφτώ και να το αναλύσω καλύτερα. Το σημαντικό είναι ότι η υποδομή υπάρχει ήδη. Δηλαδή πλέον για να βάλω τα ηχεία πάνω στην οροφή, απλά κουμπώνω τη βάση πάνω και συνδέω τα καλώδια και αυτό είναι. Και αυτό ήταν το πιο δύσκολο. Δηλαδή να υπάρξει αυτή η υποδομή και να είναι έτοιμη, ώστε όταν έχω όλο το setup έτοιμο και το έχω σκεφτεί πώς το θέλω και έχω φτιάξει τα workflow όπως τα θέλω, να το συνδέσω. Τώρα μου λένε πολλοί μην το κάνεις πιο περίπλοκο από ό,τι πρέπει, το Dante είναι σχετικά εύκολο και βάλε ένα Steam Deck εκεί πέρα και θα μπορείς από εκεί να κάνεις management, τα ηχεία κλπ. Αλλά δεν θα έχω πάλι down mix σε 2,1 και κάποια άλλα πράγματα που θέλω. Οπότε ναι, αυτές οι λύσεις δεν μου αρέσουν πολύ, δηλαδή το να έχεις ένα Steam Deck δεν είναι ό,τι πιο επαγγελματικό, είναι λίγο γελίο. Έχω Steam Deck, αλλά το έχω για shortcuts, δεν το έχω για να είναι το monitoring controller του studio. Οπότε ναι, ο συγκεκριμένος τομέας έχει ακόμη δρόμο, δεν ξέρω πότε θα είμαι έτοιμος, εκτίμηση 6 μήνες ίσως.
Αλλά όταν είμαι έτοιμος θα βλογκάρω, ας πούμε, το πώς το έχω σκεφτεί και το τι ακριβώς θα κάνω και πώς θα λύσω όλα αυτά τα προβλήματα που έχω τώρα σχετικά με το monitor controller, τα audio interfaces και τα Dolby Atmos, encoders, decoders. Το σίγουρο είναι ότι θέλει καθαρό μυαλό και αυτή τη στιγμή δεν έχω καθαρό μυαλό. Δεν έχει τελειώσει καν αυτό, δεν έχουμε βρει καν το επόμενο κτίριο για το production και έχω ακόμη δρόμο. Κλείνοντας, θεωρώ ότι κατάφερα να δημιουργήσω το χώρο εργασίας που είχα ανάγκη. Είναι σχετικά μικρός, όμως η υποδομή του βρίσκεται σε καλό επίπεδο και συνολικά είναι ένας ευχάριστος χώρος για να δουλεύεις. Παρ' όλα αυτά, υπάρχουν ακόμη αρκετές ελλείψεις. Λείπει το client display στο production, στα κλιματιστικά και στο background ρολό υπάρχουν εκτεθειμένα καλώδια, όπως και δεν έχουν τοποθετηθεί κουρτίνες στο πίσω παράθυρο λόγω έλλειψης χώρου για στήριξη, καθώς και διάφορες άλλες λεπτομέρειες που μένει να βελτιωθούν. Κάθε περίπτωση πρόκειται για ένα project που δεν θα σταματήσει ποτέ να εξελίσσεται. Τέλος, θα σας αφήσω με μερικά πλάνα από το στούντιο. Ως την επόμενη φορά, χαιρετώ!